Αυτά λοιπόν έγιναν στο τελευταίο αγώνισμα για την φετινή σεζόν, λίγο πριν από την τελική ευθεία. Αγχωμένος ήταν ο μισθοφόρος αρκετά και αυτό τον έκανε λιγάκι, ξέρεις, να αντιδράσει λίγο υπερβολικά. Ίσως όχι απαραίτητα κακοπροαίρετα, αλλά όσο να είναι μια χειρονομία, ρε παιδί μου, μπορεί να ερμηνευθεί από τον οποιοδήποτε ως οτιδήποτε. Θα σου πω, ο Αναγνωστόπουλος, εντάξει, τον έχουμε συνηθίσει έτσι να τα λέει έξω από τα δόντια. Όχι, από την αρχή του παιχνιδιού. Οπότε, εντάξει, νομίζω ότι μετά κάποιες φορές αναγνωρίζει το λάθος του, κάποιες όχι. Νομίζω ότι ήταν υπερβολικό αυτό που είπε τώρα στον Σπαλιάρα, το να δίνεις οδηγίες ή όχι. Και εγώ όταν ήμουν μέσα στο παιχνίδι και για λόγους που έκατσα στον πάγκο ή όταν αγωνιζόμουν, στη Σάρα όταν έγινε ατομικό, της έδινα συμβουλές. Σε ένα αγώνισμα τουλάχιστον που δεν έπαιξα εγώ, της λέω θα κάνεις αυτό δεν μπορεί, θα το πράσεις έτσι, γιατί να μην δώσεις συμβουλές, δεν καταλαβαίνω. Αυτό δείχνει και την καλή θέληση και την ψυχή σου και όλο αυτό. Θεωρώ υπερβολικό αυτό που τώρα που το βλέπω το επεισόδιο, θεωρώ ότι ήταν λίγο υπερβολικός ο Κώστας, ότι εμείς σε ταΐζαμε τόσο καιρό και εσύ πας και δίνεις συμβουλές στον Τάνο. Ο Σπαλιάρας αποχώρησε βέβαια χθες από το παιχνίδι. Αρκετά έτσι συγκινητική η όλη, και άλλη συγκινητική αποχώρηση. Φάση. Κοίταξε να δεις κάτι. Χθες γενικά το Συμβούλιο είχε πολύ δάκρυ. Δεν θα πάμε τώρα στην αποχώρηση του Σπαλιάρα, γιατί θέλω να... δεν άκουσα. Στον Τάνο θα πάω πρώτα, ναι. Γιατί θέλω να πάμε να δούμε λιγάκι την συζήτηση που έκανε ο Σάκης Τανιμανίδης με τον Τάνο, που για πρώτη φορά τον είδαμε να σπάει μετά από 5 μήνες. Εγώ τον έχω δει και άλλες φορές, παιδιά. Αλήθεια? Ενώ οι κάμερες είναι κλειστές. Ο λόγος ο οποίος έσπαγε, ας πούμε, ήταν. Γιατί αυτό μας το είχε πει και ο Χρανιώτης. Μας είχε πει δηλαδή ότι πολλές φορές είχε φτάσει και στην οικειοθελή αποχώρηση πολύ κοντά. Ποιος? Ο Ντάνος και τον κράταγε στο Χρανιώτη. Εγώ αυτό δεν το ξέρω, γιατί εντάξει, ο Γιώργος θα το γνωρίζει καλύτερα. Ήταν στην αρχή που μάλλον δεν είχατε πολύ στενές σχέσεις. Ο Γιώργος θα το γνωρίζει καλύτερα, γιατί ο Γιώργος τον έζησε πάρα πολύ περισσότερο από μένα και από όλους. Αλλά ο Γιώργος, ναι, έχει κλάψει. Έχουμε κάτσει παρέα και έχουμε κλάψει. Ναι. Δεν είναι. Εντάξει, είναι πολύ σκληρό παιδί από όλες τις απόψεις, και αγωνιστικά αλλά και σαν μέσα του είναι σκληρό. Αλλά ναι, έχει και τις στιγμές του που κλαίει. Και εγώ τον έχω ζήσει. Τον ζήσαμε και εμείς εχθές, μέσα από το επεισόδιο. Να δούμε λοιπόν τι υπόθηκε και τι εξομολογήθηκε στις ερωτήσεις του Σάκη.